Ο Πρωθυπουργός, και όχι μόνο, λέει ότι αυτές οι ευρωεκλογές είναι πάρα πολύ κρίσιμες. Είναι μόνο αυτές οι ευρωεκλογές κρίσιμες και γιατί? Κάθε εκλογική διαδικασία είναι πολύ κρίσιμη σε μια δημοκρατική κοινωνία. Οι συγκεκριμένες θεωρώ και εγώ ότι είναι πολύ κρίσιμες, καταρχάς γιατί υπάρχει στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή ένα ακροδεξιό κύμα, το οποίο έχει παρασύρει χώρες όπως είναι η Ολλανδία ήδη και εξαπλώνεται πολύ στην Γαλλία και τη Γερμανία και αποτελεί μια απειλή για τους ευρωπαϊκούς θεσμούς και δεν αφήνει περιθώριο για χαλαρή ψήφο. Δηλαδή πρέπει όλοι οι πολίτες της Ευρώπης και της Ελλάδας βέβαια να ψηφίσουμε στις 9 Ιουνίου για να προστατεύσουν τη δημοκρατία μας και να μην αφήσουν ευκαιρία σε ακραία κινήματα να εκμεταλλευτούν μια χαλαρή ψήφο για να διατρανώσουν τη θέση τους στο Ευρωκοινοβούλιο. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Επίσης, την επόμενη πενταετία θα κρυφθούν πολύ σημαντικά θέματα, τα οποία μας αφορούν πολύ ως Ελλάδα, όπως είναι ενδεχομένως η ενιαία αμυντική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που πρέπει οπωσδήποτε να διεκδικήσουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια ενιαία και δυνατή κοινή ευρωπαϊκή εξωτερική πολιτική, ώστε να μην απειλείται η Ελλάδα. Τώρα είστε μια πολύ επιτυχημένη δικηγόρος στη δουλειά σας και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ποιος ήταν ο λόγος που σας έκανε να θέσετε υποψηφιότητα και τι είναι αυτό που πιστεύετε και θέλετε εσείς να προσφέρετε? Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς. Θεωρώ ότι είναι μια μοναδική ευκαιρία για την εκπροσώπηση της Ελλάδας στο Ευρωκοινοβούλιο από ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια διεθνή εμπειρία και έχουν εργαστεί στο διεθνή χώρο. Και είναι κάτι το οποίο, έχοντας πραγματοποιήσει αρκετούς από τους στόχους μου στον επαγγελματικό χώρο, θα ήθελα να συμβάλλω στη χώρα μου. Και επίσης, επειδή προέρχομαι από τις Ηνωμένες Πολιτείες, βλέπω μια μοναδική πολιτική ευκαιρία για ενίσχυση της διατλαντικής παρουσίας της Ελλάδας μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι αυτή τη στιγμή εκκρεμούν εκλογές και στις Ηνωμένες Πολιτείες και ανάλογα με το αποτέλεσμα μπορεί κάπου η διατλαντική συμμαχία του ΝΑΤΟ συγκεκριμένα να αποδυναμωθεί. Πρέπει οπωσδήποτε λοιπόν να εκπροσωπηθεί δυνατά η Ελλάδα στο Ευρωκοινοβούλιο και επίσης να ενδυναμωθεί, όπως είπα και πριν, η Ευρωπαϊκή Ένωση σε επίπεδο ευρωπαϊκής πολιτικής, έτσι ώστε να είναι ένας ισότιμος συνομιλητής με τις Ηνωμένες Πολιτείες και να μπορέσει να διεκδικήσει αυτά τα οποία δικαιούμαστε όλοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά παράλληλα να μπορέσει να εξελίξει μια σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες η οποία υπήρξε ανταγωνιστική αλλά και συνεργατική, με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να υπεραμεινθούμε του δυτικού πολιτισμού βάσει αυτό που συμβαίνει στο γεωπολιτικό επίπεδο. Το θεωρώ αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, θεωρώ ότι περνάμε σε ένα πολύ σύνθετο πλέον πολιτικό πεδίο, όπου πρέπει να είμαστε έτοιμοι να διαχειριστούμε σύνθετες συμμαχίες και να δούμε τη μεγάλη εικόνα. Και αυτό που βλέπω εγώ, και είναι ένας από τους λόγους που με κάνει να ασχοληθώ με την πολιτική σε αυτό το επίπεδο, είναι ότι πλέον δεν μπορούμε να ασχολούμαστε με εσωστρέφεια, ακόμα και τα καθημερινά μας προβλήματα. Πρέπει να έχουμε την καθολική εικόνα του τι συμβαίνει στο ενεργειακό, στο γεωπολιτικό, στη Μέση Ανατολή. Και οπωσδήποτε να εκπροσωπούμε την Ελλάδα με δύναμη, με διεθνείς συνομιλητές, να ενδυναμώσουμε την παρουσία της Ελλάδας και την εκπροσώπησή της, συγκεκριμένα της Νέας Δημοκρατίας, στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, γιατί είναι αυτό το οποίο κινεί διαδικασίες που έχουν αποτέλεσμα, όπως είναι το Ταμείο Ανάπτυξης, το οποίο έχουμε απελπισμένα ανάγκη σε αυτή τη χώρα και με το οποίο, παρένθεση, δεν ευθυγραμμίζονται άλλες πολιτικές δυνάμεις και κομματικές δυνάμεις σε επίπεδο Ευρωκοινοβουλίου. Οπότε πρέπει να πάμε με δύναμη για το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, με δύναμη να διεκδικήσουμε κονδύλια για τη χώρα, με δύναμη να συνεχιστεί το Ταμείο Ανάπτυξης και να διεκδικήσουμε και μια ενιαία αμυντική πολιτική. Και όλα αυτά λοιπόν, ενδυναμώνοντας μια Ευρωπαϊκή Ένωση, να της δώσουμε έναν ισότιμο ρόλο σε διαπραγματεύσεις με τις ΗΠΑ και ευθυγράμμιση, ώστε να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε και πολιτικά και υπαρξιακά, αν θέλετε, ως Δύση, σε αυτά τα οποία μένονται γύρω μας. Πολλοί λένε ότι το ευρωπαϊκό οικοδόμημα δεν στέκει πολύ καλά τα τελευταία χρόνια. Ποια είναι η δική σας άποψη και τι χρειάζεται να γίνει ως προς την ευρωπαϊκή ενοποίηση? Σίγουρα υπάρχει ένα περιθώριο βελτίωσης, αυτό που λέμε ευρωπαϊκή ταυτότητα, γιατί η Ευρώπη δεν είναι μια συνομοσπονδία, δεν είναι ένα federation όπως είναι η Αμερική. Αυτό είναι στο DNA της, είναι πάρα πολύ δημοκρατική, είναι πάρα πολύ πολυσυλλεκτική και βασίζεται πολύ σε συνεργατικές δυναμικές. Αλλά νομίζω έχει έρθει μια ώρα κρίσιμη για την Ευρωπαϊκή Ένωση να αποφασίσει, λόγω των δεδομένων αυτών απειλών και προκλήσεων, εάν θέλει λίγο να προχωρήσει σε ενιαία πολιτική και σε ενιαία ευρωπαϊκή ταυτότητα. Είναι δύσκολο, είναι πολυσυλλεκτική, έχει αρκετά αργούς ρυθμούς ενοποίησης, αλλά έχει δείξει και αποτέλεσμα σε αρκετά θέματα. Τώρα όμως νομίζω είναι η στιγμή του μεγάλου ναι ή του μεγάλου όχι για την Ευρώπη.
Πραγματικά απειλούμεθα σε πολλά επίπεδα και έχει έρθει η στιγμή να αποφασίσει η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης να σπρώξει την Ένωση σε μία ένωση με πραγματικό αποτέλεσμα, δηλαδή με αντίκτυπο και με, όπως λένε και στα αγγλικά, with teeth, με δόντια, έτσι ώστε να μπορεί να είναι ισότιμη των άλλων υπερδυνάμεων και να μην είναι απλά μία ένωση στο επίπεδο το αναπτυξιακό ή του ελεύθερου εμπορίου ή της ελεύθερης διακίνησης. Έχει έρθει η ώρα να το περάσουμε αυτό σε ένα πραγματικό πολιτικό επίπεδο εξωτερικής πολιτικής. Εστιάζοντας περισσότερο στο αντικείμενο με το οποίο ασχολείστε, την τεχνητή νοημοσύνη, από τη δική σας επαγγελματική εμπειρία, ποιες βλέπετε ότι θα είναι οι αλλαγές που θα φέρει στη ζωή μας και ποιοι ενδεχομένως οι κίνδυνοι και πώς θα μπορούσε να ελεγχθεί από νομοσχέδια μέσα από την Ευρώπη? Ναι, καταρχάς να πω ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι ήδη εδώ, ότι εμείς είμαστε λίγο πίσω στην Ευρώπη. Στην Αμερική, για παράδειγμα, έχουν επενδυθεί περίπου 70 δισεκατομμύρια σε τέτοιες τεχνολογίες. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, νομίζω, είναι γύρω στα 9 δις. Άρα, η Ευρωπαϊκή Ένωση υπολείπεται πολύ και αυτό είναι θέμα, γιατί όσο και να προσπαθήσεις ρυθμιστικά ή νομοθετικά να το αντιμετωπίσεις, και θα επανέλθω σε αυτό, κάποια πράγματα είναι αντικειμενικά. Δηλαδή, όταν τρέχει αυτή η τεχνολογία με τους ρυθμούς και έχει το απόλυτο προβάδισμα η Αμερική, αντιλαμβάνεστε ότι ελέγχει το παιχνίδι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση όμως έχει καταφέρει να έχει την νομοθετική πρωτοβουλία. Και στις 13 Μαΐου στο Ευρωκοινοβούλιο ψηφίστηκε η νομοθετική πράξη για τεχνητή νοημοσύνη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό σε πολιτικό επίπεδο και σε αντικειμενικό, γιατί δίνει έναν ανθρωποκεντρικό χαρακτήρα στα πράγματα και συγκεκριμένα παρά το ότι χρειάζεται βελτιώσεις και δεν είναι ολοκληρωμένη ως νομοθετική πράξη, παρόλα αυτά προσεγγίζει το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης με βάση το βαθμό επικινδυνότητας για τον πολίτη. Οπότε απαγορεύει τη χρήση κάποιων προϊόντων τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία, ας πούμε, εμπεριέχουν χρήση βιομετρικών πληροφοριών. Έτσι, την οπτική μας εικόνα, έτσι ώστε να παρακολουθούμαστε και να ελεγχόμαστε ή αυτή να αναπαράγεται στα μέσα με έναν τρόπο τον οποίο δεν εγκρίνουμε. Δίνει κάποιες τέτοιες προστασίες πολύ βασικές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και βλέπουμε και τον κίνδυνο και τώρα στις εκλογές. Έτσι, ότι μπορεί κάποιος αυτή τη στιγμή να πάρει την εικόνα μου και να με δείξει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ως εκλεγμένη. Οπότε, ο κοινός παρονομαστής αυτών των νομοθετικών ρυθμίσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ότι πρέπει να υπάρχει η ανθρώπινη επιτήρηση στα προϊόντα αυτό. Είναι σημαντικό, η τεχνολογία αυτή έχει τη δυνατότητα να τρέξει χωρίς την παρέμβαση από ένα σημείο και μετά του ανθρώπου. Και να εξηγήσω αυτό ότι υπάρχουν πολλά στρώματα τεχνητής νοημοσύνης. Κάποια τα έχετε ήδη δει στην καθημερινότητά σας όταν μπαίνουμε σε μια ιστοσελίδα και βγαίνει ένα chat box και μας λέει πώς να βοηθήσω. Αυτό είναι ήδη τεχνητή νοημοσύνη. Αλλά είναι ακίνδυνη. Η τεχνητή νοημοσύνη με την οποία τώρα ασχολούμαστε και θέλει να τη δούμε πολύ σοβαρά είναι αυτή η οποία επιτρέπει τη δημιουργία πρωτότυπου υλικού. Δημοσιογραφικού, οπτικού, χωρίς την παρέμβαση την ανθρώπινη. Δηλαδή μπορεί να συνθέσει και να επεξεργαστεί πληροφορία και να παράγει χωρίς καμία ανθρώπινη επέμβαση πρωτότυπο υλικό. Αυτό εκεί θέλει μία προσοχή και στη διαδικασία και κυρίως στο αποτέλεσμα και τη χρήση του. Αντιλαμβάνεστε κινδύνους για τη δημοκρατία, για τις εκλογές, για την παραπληροφόρηση, για όλα. Και κυρίως προϋποθέτει ένα αρκετά υψηλό εκπαιδευτικό επίπεδο ανθρώπων τα οποία χρησιμοποιούν αυτά τα προϊόντα, ώστε να μπορούν εύκολα να διακρίνουν το προϊόν, το παράγωγο της τεχνητής νοημοσύνης και να εξασφαλίσουν μια διαφάνεια. Στις ΗΠΑ αυτό προς το παρόν έγκυται στη διακριτική ευχέρεια των μεγάλων τεχνολογικών εταιριών. Δηλαδή, οι ίδιες έχουν αναλάβει κάποιες δεσμεύσεις για να εξασφαλίσουν ότι θα υπάρχει διαφάνεια και ηθική στην τεχνητή νοημοσύνη. Για παράδειγμα, ότι όταν υπάρχει τέτοιο παράγωγο προϊόν θα πρέπει να αναγράφεται καθαρά ότι αυτό είναι προϊόν τεχνητής νοημοσύνης. Αλλά χρειάζονται πολλά περισσότερα και σε νομοθετικό επίπεδο και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι πολύ κρίσιμο για την Ελλάδα που δεν είναι εκεί στην τεχνολογία αντικειμενικά. Οπότε πρέπει να χρησιμοποιήσει ένα φόρουμ πολύ πιο δυνατό για να υπάρχει μια γραμμή άμυνας. Αλλά όχι μόνο γραμμή άμυνας, θα πρέπει να δούμε και πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε. Δηλαδή, να μην υπάρχει μόνο φόβος, να μην υπάρχει μόνο φοβική αντιμετώπιση. Να δούμε και πώς μπορούν αυτά τα εργαλεία να αξιοποιηθούν για τους Έλληνες. Γιατί μερικά από αυτά είναι εξαιρετικά, ειδικά στον χώρο του marketing, στον χώρο του να προβληθεί μια μικρομεσαία, για παράδειγμα, επιχείρηση ελληνική σε παγκόσμιο κοινό, με πολύ μικρό κόστος. Γιατί η τεχνητή νοημοσύνη είναι και τέτοια εργαλεία τα οποία μπορούν να τονώσουν πολύ την επιχειρηματικότητα τη μικρομεσαία. Μπορούν να μας συνδέσουν με πολύ μεγάλες αγορές. Μπορούν να μας δώσουν πληροφόρηση, την οποία και αναφέρομαι συνηθές μικρομεσαίες, γιατί είναι το πάθος μου είναι η επιχειρηματικότητα. Με πολύ μικρό προϋπολογισμό, με πολύ μικρό budget, με εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, μπορούμε να ανοιχθούμε σε παγκόσμιες αγορές και να έχουμε μια πληροφόρηση που κανονικά θα θέλαμε ολόκληρες ομάδες για να μας την παρέχουν. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ καλά στην τηλεϊατρική, πάντα με επιτήρηση ιατρών βέβαια,
Είχα ίδια μια εμπειρία πρόσφατα στην Ελλάδα, είχα αρρωστήσει με γρίπη και μπόρεσα να βάλω στο ChatGPT μια φωτογραφία ακτινογραφίας και μου έβαλε ομολογουμένως ακριβή διάγνωση, το οποίο δεν το συνιστώ βέβαια, θέλω οπωσδήποτε ιατρική παρέμβαση, αλλά σκεφτείτε πόσο πιο παραγωγικοί μπορούν να γίνουν οι γιατροί μας και πόσο πιο αποτελεσματική μπορεί να είναι η παροχή, για παράδειγμα, λέω τώρα, ιατρικής βοήθειας σε άτομα τα οποία βρίσκονται σε απομακρυσμένες περιοχές με αυτά τα εργαλεία. Το ίδιο και για την εκπαίδευση. Αυτό που πρέπει να διασφαλίσουμε είναι να μένει στην εξίσωση, να υπάρχει συνδετικός κρίκος πάντα ο ανθρώπινος παράγοντας, γιατί είναι γεγονός, και εκεί πάει το πράγμα, ότι μπορεί να τρέξει η τεχνολογία τελείως αυτόνομα. Κλείνοντας, ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε προς τους ψηφοφόρους σας για τις εκλογές αυτές? Τι άλλο, για να μην ξεχνιόμαστε, ψηφίστε με. Χριστοπούλου Παναγιώτα Νιώβη. Είμαι η προτελευταία στο ψηφοδέλτιο. Δεν έχω αναγνωρισιμότητα, αλλά σας καλώ να με γνωρίσετε. Σας καλώ να διαβάσετε το βιογραφικό μου. Κάνω μια μεγάλη προσπάθεια. Έχω πολύ ισχυρούς δεσμούς με την Ελλάδα. Εδώ μεγάλωσα από αυτό το πανεπιστήμιο της νομικής σχολής, αποφύτησα πριν αρχίσω αυτή μου την πορεία στο εξωτερικό. Είμαι ένα παιδί του πρώιμου brain drain. Έφυγα στο εξωτερικό για να βρω πιο πολλές εξωκρατικές ευκαιρίες. Και θα ήθελα τώρα να προσφέρω στη χώρα μου και να ενισχύσω τη φωνή αυτή της καινοτομίας της ελληνικής που διαπρέπει στο εξωτερικό και να μπορέσω να συνδεθώ με την πατρίδα μου σε ένα τέτοιο πλαίσιο εκπροσώπησης στα διεθνή φόρα.